Αυτά είναι τα viral παγωτά του καλοκαιριού. Αξίζουν όμως πραγματικά όλο αυτό το hype? Σήμερα θα τα δοκιμάσω και θα τα βαθμολογήσω και στο τέλος θα βγάλουμε το μεγάλο νικητή. Με τη μεγάλη διαφορά όμως ότι στο σημερινό βίντεο θα έχουμε 2 βαθμολογίες. Και το καλύτερο, ίσως στο τέλος προκύψουν και 2 νικητές. Ready, fight. Είμαι ο Παπατζίμ και αυτό είναι ακόμη ένα taste test βίντεο. Αν σου αρέσουν τα food videos που εστιάζουν στο φαγητό και όχι στην ίντριγκα και στα γύρω-γύρω, κάνε ένα subscribe για να μην χάσεις τα βιντεάκια που έρχονται. Αρκετά όμως με αυτά, φύγαμε να ξεκινήσουμε με τα παγωτά. Ice cream! Δεν θα μπορούσα να ξεκινήσω με κάποιο άλλο. Lotus Biscoff. Έχει γίνει χαμός, έχει γίνει viral παντού. Το έχουμε δοκιμάσει σε όλες τις μορφές. Ήρθε η στιγμή να το δοκιμάσω και σε παγωτό. Θα είναι όμως αυτό το πιο viral παγωτό του βίντεο? Μείνε μέχρι το τέλος γιατί έρχεται κάτι πολύ δυνατό. Κοστίζει 2 ευρώ και 30 λεπτά και είναι 66 γραμμάρια. Πάμε να το ανοίξουμε να τσεκάρουμε εμφάνιση. Η εμφάνιση είναι super, το μέγεθος είναι μικρό. Έχουμε επικάλυψη με σοκολάτα και μπισκότους σπέκιουλους, λογικά είναι. Έχει και ξηρό καρπό, θα δούμε πως είναι και η γέμιση. Αρκετά όμως με την εμφάνιση, είναι ώρα για το γνωστό, δοκιμή και βαθμολογία. Ατόφια, κλασική γεύση Lotus. Δεν περίμενα κάτι λιγότερο. Το αρνητικό του είναι ότι δεν είναι αρκετά τραγανή η επικάλυψη, δεν κάνει το κράτς δηλαδή, ή το crack αν θέλετε. Το κράτησα λίγο ελαφρώς. Γέμιση είναι και αυτή Lotus, μου φαίνεται ότι ξεκινάμε πολύ δυνατά. Αρκετά όμως έφαγα εγώ, ώρα να φύγει στο backstage, γιατί είπαμε ότι σήμερα έχουμε 2 βαθμολογίες. Έφυγε λοιπόν το πρώτο, ξυλάκι ή αλλιώς stick Lotus Biscoff. Καθαρή γεύση Lotus Biscoff, αυτή που έχει η πραλίνα, αυτή που έχουν τα μπισκότα που την έχουμε δοκιμάσει τόσες και τόσες φορές όλο το χειμώνα. Περίμενα να έχει μέσα κάποιο στοιχείο, να μου κάνει την έκπληξη, να έχει το κάτι διαφορετικό. Ήταν κάπως μονότονο, γι' αυτό το λόγο εγώ θα βάλω 8,2. Και η βαθμολογία από το backstage, μετά από πολλές συσκέψεις, ήταν 8,5. Φύγαμε όμως τώρα για το δεύτερο. Δεύτερο παγωτό που δοκιμάζουμε σήμερα είναι ο μοναδικός πύραυλος του βίντεο. Πύραυλος Snickers. Παγωτάκι για το οποίο από ό,τι ξέρω ανυπομονεί το backstage. Περιμένουμε να γευτούμε σοκολάτα, περιμένουμε καραμέλα, περιμένουμε φιστίκι. 3 ευρώ και 20 λεπτά και 70 γραμμάρια. Η τιμή είναι αρκετά τσουχτερή. Πάμε να ανοίξουμε, να δούμε πως είναι από μέσα. Σαν εμφάνιση είναι ένας απλός πύραυλος, δεν φαίνεται κάτι το ιδιαίτερο. Πάμε όμως να τσεκάρουμε τη γεύση. Φύγαμε για μακροβούτι. Οφείλω να ομολογήσω ότι η πρώτη μπουκιά ήταν απογοητευτική. Για να δούμε αν θα αλλάξουμε γνώμη στη συνέχεια. Ούτε καν νόστιμη είναι η σοκολάτα. Το backstage είναι έτοιμο για δοκιμή. Δυστυχώς εδώ τα πράγματα δεν ήταν όπως τα περιμέναμε. Πλήρης απογοήτευση θα μπορούσα να πω. Η κρέμα του εντελώς αδιάφορη, λίγο τα σημεία που είχαν σοκολάτα και καραμέλα, την οποία σας έδειξα μετά όταν το κόψαμε εσωτερικά. Γινόταν κάπως καλύτερα τα πράγματα, αλλά όχι κάτι το ιδιαίτερο. Σίγουρα με βάση το μέγεθος και τη γεύση του δεν δικαιολογείται η τιμή του, 3,20. Οπότε εγώ θα βάλω 6,1 στα 10 και ο μέσος όρος της βαθμολογίας του backstage ήταν 7,6. Φύγαμε για το νούμερο 3. Δοκιμάσαμε πριν ξυλάκι Biscoff και ώρα να δοκιμάσουμε ξυλάκι Speculous Master Rich από την Κρικρή. 2 ευρώ και 85 λεπτά, 85 γραμμάρια. Για να δούμε, θα μπορέσει να ανταγωνιστεί το αυθεντικό το Biscoff? Λέτε να είναι και καλύτερο? Ας ανοίξουμε να τσεκάρουμε εμφάνιση για αρχή. Το πρώτο που παρατηρώ εδώ είναι ότι προφανώς η επικάλυψη θα είναι κλασική σοκολάτα και δεν θα είναι Speculous. Πάμε να δούμε και τη γέμιση όμως και γενικά να δούμε τι έχει να μας πει. Εδώ όμως είχαμε ένα satisfying crack. Εδώ τα πράγματα έχουν πάει πάρα πολύ καλά και αν δεν με σταματήσει κάποιος δεν θα μείνει τίποτα για το backstage. Backstage θα συνεχίσω να τρώω. Ό,τι καλύτερο έχουμε δοκιμάσει μέχρι στιγμής, τουλάχιστον ένα level πάνω από το πρώτο που είναι και το αυθεντικό, το Biscoff. Βγάζει αυτή τη γεύση του μπισκότου, της κανέλας, της καραμέλας, είναι εξαιρετικό, πραγματικά αξίζει 100%. Και να πω ότι έχουμε σχεδόν ίδιες βαθμολογίες με το backstage. 9 στα 10 βάζω εγώ και ο μέσος όρος του backstage είναι 8,9 στα 10.
Φύγαμε για το επόμενο. Λάκτα, η πρώτη σου αγάπη και παντοτινή. Το βρήκα ευφιέστατο και μπράβο μου που το είπα. Το έχουμε δοκιμάσει άπειρες φορές σαν σοκολάτα. Μας αρέσει πολύ. Ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε και σε παγωτό ξυλάκι. 2 ευρώ και 65,5 γραμμάρια. Για το μέγεθος δεν λέω κάτι, όλα τα παγωτά έχουν μικρύνει πλέον. Όταν ήμασταν μικροί ήταν διπλάσια, να μην πω και τριπλάσια. Ούτε για τις τιμές θα πω κάτι. Πάμε να ανοίξουμε να δούμε εμφάνιση. Εξωτερικά είναι ακριβώς όπως το περίμενα. Μόνο σοκολάτα, λάκτα, γάλακτος και τίποτα άλλο. Πάμε να δούμε και μέσα τι παίζει. Ώρα για το γνωστό, το έχετε μάθει πλέον. Δοκιμή και βαθμολογία. Η επικάλυψη είναι top, δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Πάμε να προχωρήσουμε λίγο παραπάνω, να ανακαλύψουμε καλύτερα τη γέμιση. Η γέμιση είναι κρέμα βανίλια με μια εσάνς από σοκολάτα, γάλακτος, λάκτα. Ήρθε η ώρα όμως να δοκιμάσει και το backstage. Για πάμε να δούμε τι έχουν να μας πούν. Τελειώσαν οι δοκιμές και με το παγωτό λάκτα. Είναι ένα ωραίο, ποιοτικό, νόστιμο παγωτό. Εγώ περίμενα το κάτι παραπάνω, περίμενα να έχει κάτι πιο ιδιαίτερο μέσα, το οποίο δεν μου το έδωσε. Οπότε θα βάλω 8,2 στα 10. Το backstage εν αντιθέσει ξετρελάθηκε, είπε ότι είναι ό,τι καλύτερο δοκίμασε μέχρι στιγμής και η βαθμολογία που έδωσε είναι 9,2 στα 10. Πρώτο τελευταίο είναι το Oreo. Ένα όνομα, μια ιστορία. Έχεις ξεφύγει. Άπειρες φορές έχουμε φάει μπισκότα Oreo, τα έχουμε δοκιμάσει μέσα σε διάφορα γλυκά και ήρθε η ώρα να τα δοκιμάσουμε σε παγωτό σάντουιτς. 1 ευρώ και 90 λεπτά είναι η τιμή του, το φθηνότερο που έχω πάρει και 70 γραμμάρια. Για να δούμε τι παίζει εσωτερικά. Τέλειο. Είναι πανέμορφο, ένα τέλειο μπισκότο Oreo σε παγωτό. Ακριβώς ό,τι περίμενα και κάτι παραπάνω. Για να δούμε τι έχει να μας πει γευστικά το παγωτό Oreo. Είναι αρκετά καλό, μου βγάζει μπισκότο Oreo, αλλά ταυτόχρονα το μπισκότο πάνω και κάτω μου βγάζει και μια ελαφριά πίκρα. Θα συμφωνήσει άραγε και το backstage, για να δούμε. Τέλος και το Oreo, να πω εδώ ότι τα μπισκότα Oreo αρέσουν σε όλους μας, και σε μένα αλλά και στο backstage. Το παγωτό όμως δεν άρεσε σε κανέναν από εμάς, το βρήκαμε πολύ μέτριο. 7,4 στα 10 έβαλα εγώ και λίγο παραπάνω το backstage, 7,6 στα 10. Πάμε για το τελευταίο που είναι Dubai. Τώρα περιμένουμε να γίνει χαμός, όπως είπε και το backstage. Έχουμε δοκιμάσει όλοι μας άπειρες σοκολάτες Dubai Chocolate. Έχουμε δοκιμάσει χύμα παγωτό Dubai Chocolate. Ήρθε η ώρα λοιπόν να το δοκιμάσουμε και σε συσκευασμένο παγωτό. Master Rich από την Κρικρή Dubai Style. 2 ευρώ και 85 λεπτά η τιμή, 85 γραμμάρια. Και πάμε να ανοίξουμε το τελευταίο παγωτάκι για σήμερα. Έχει και κανταΐφι στην επικάλυψη, αυτό δεν το περίμενα. Φύγαμε λοιπόν για το τελευταίο μακροβούτι για το σημερινό βίντεο. Η επικάλυψη είναι φανταστική, είναι όνειρο, όμως μέσα στη γέμιση το παγωτό φιστίκι έχει κάτι που με ψιλοχαλάει. Για να δώσω άλλη μία για να είμαι σίγουρος. Νομίζω ήρθε η ώρα να το τεστάρει και το backstage. Έφυγε λοιπόν και το τελευταίο Master Rich Dubai Style. Για μένα αξίζει full η επικάλυψή του που ήταν με ξηρούς καρπούς, ήταν με κανταΐφι, με πολύ ωραία σοκολάτα. Κάτι με χαλούσε λίγο στη γέμιση, ενώ γενικά το παγωτό φιστίκι είναι από τα αγαπημένα μου. Το συγκεκριμένο δεν μου κάθισε και πολύ καλά. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν από μένα θα πάρει ένα 8,5 στα 10, ενώ το backstage ξετρελάθηκε και το έβγαλε δεύτερο με μικρή διαφορά από το πρώτο του, 9 στα 10 από το backstage. Και λίγο πριν ανακοινώσω το μεγάλο νικητή, να πω σε αυτό το σημείο, αν σας άρεσε το βιντεάκι, να κάνετε ένα like, κάντε μου μια εγγραφή για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο και αν θέλετε να δείτε και δεύτερο βίντεο με viral παγωτά, γράψτε το μου στα σχόλια και προτείνετε μου ποια θα θέλετε να δοκιμάσω. Ο μεγάλος νικητής με 9,2 για μένα είναι το Speculous από τη Master Rich. Και ο δεύτερος μεγάλος νικητής του βίντεο που συγκέντρωσε 9,2 στη βαθμολογία του backstage είναι το παγωτό της Λάκτα. Αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια!